Αγγελόπουλος Βασίλης και γραμματέας Θραχής Φρύδων. Από τα βάθη της καρδιάς μου για τη μεγάλη τιμή που μου κάνατε να με εκλέξετε πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου. Η τιμή αυτή πολλαπλασιάζεται αν αναλογιστούμε ότι ο Δήμος Ναυπακτίας έχει μια τεράστια ιστορική και πολιτισμική παρακαταθήκη και εκτείνεται σε μια έκταση απείρου φυσικού κάλους, έτσι ώστε οι παράγοντες αυτοί να καθιστούν μονόδρομο την πρόοδο και την ανάπτυξη στον τόπο μας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, είμαι σίγουρος ότι με τη δική σας βοήθεια, με σεβασμό στον κανονισμό αλλά και στο δημοκρατικό διάλογο που περιέχει και την αντιπαράθεση αλλά πρωτίστως τη συνένεση, θα έχουμε ένα Δημοτικό Συμβούλιο ευέλικτο, ουσιώδες και αποτελεσματικό. Θέλω επίσης να σας επισημάνω ότι ένα από τα πεδία στα οποία θα κριθεί αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο είναι η προστασία και η υπεράσπιση του Δημότη απέναντι στην κρίση και στην τραγική οικονομική κατάσταση που βιώνει καθημερινά ο τόπος και η χώρα μας. Γι' αυτό προτείνω σήμερα να πάρουμε την πρώτη ομόφωνη απόφαση αυτού του Δημοτικού Συμβουλίου, που δεν είναι άλλη από το ότι θα υπερασπιστούμε με όλες μας τις δυνάμεις την αξιοπρέπεια και τη ζωή του Δημότη μας απέναντι στην κρίση και σε αυτούς που τον επιβάλλουν. Δεν θέλω να ψηφίσετε δι' ανατάσσεως του ισχυρός, αλλά σιωπηλά μέσα από την καρδιά σας και να είστε σίγουροι ότι η απόφαση αυτή θα μας ελέγχει και θα μας συνοδεύει για τα επόμενα 5 χρόνια. Κύριε Δήμαρχε, συνάδελφοι και συναδέλφισες, τελειώνοντας, σας εύχομαι πρώτα απ' όλα υγεία σε όλους, αλλά και καλό αυτοδιοικητικό ταξίδι με μοναδικό προορισμό την επιτυχία στο έργο σας. Πρώτα θα ήθελα να ευχηθώ στον κύριο Σαμαρά, στον κύριο Αγγελόπουλο και στον κύριο Τραχίλη καλή επιτυχία στο έργο τους και κατόπιν ευθυνόμενος στο σώμα. Θα ήθελα να ευχηθώ και αυτοί να έχουν υγεία και επιπλέον όταν τελειώσει αυτό το 5χρονο αυτοδιοικητικό ταξίδι να μπορούμε όλοι να κοιτάξουμε τον ναυπακτιακό λαό στα μάτια και να τους πούμε ότι κάναμε ό,τι μπορούσαμε καλύτερο. Ευχαριστώ. Θέλω να συγχαρώ το σώμα, το Προεδρείο του Δημοτικού Συμβουλίου. Θεωρώ ότι έχει μια πολύ σημαντική δουλειά να κάνει. Κύριε Πρόεδρε, σε εσάς πέφτει ο ρόλος να διευθύνετε τις εργασίες του σώματος με τρόπο που να λαμβάνει τις άριστες αποφάσεις. Και σε αυτό, επειδή θέλω να αρχίσω με μια ειλικρινή τοποθέτηση, θα θυμίσω στους δημότες μας, αλλά και σε πολλούς από τους συμβούλους που σήμερα είναι στα έδρα της συμπολίτευσης και ήταν και στην προηγούμενη δημοτική περίοδο, ότι οι δημότες μας και εμείς δεν έχουμε τις καλύτερες εντυπώσεις από την προηγούμενη περίοδο. Το Δημοτικό Συμβούλιο δεν έπαιξε τον ρόλο του. Όχι με ευθύνη του Προεδρείου, αλλά με τη στάση της αντιπολίτευσης. Θέλω λοιπόν να πω ότι ο θεσμικός ρόλος όλων μας εδώ δεν είναι να ανατρέπει ένας στις θέσεις του άλλου, αλλά να συνθέτει το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Αυτή λοιπόν η τραυματική εμπειρία που ξεκίνησε από την προηγούμενη αντιπολίτευση, θέλω να βεβαιώσω όλους ότι σε ό,τι μας αφορά δεν θα έχει καμία σχέση η αντιπολίτευση δική μας με αυτό που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια. Και το λέω αυτό γιατί γνωρίζω ότι σε περίοδο κρίσης η τοπική κοινωνία στηρίζεται στις τοπικές αρχές. Και όταν οι τοπικές αρχές δεν διέπονται από τα ιδανικά που πρέπει να έχει η κοινωνία για να μπορέσει να τα μεταλαμπαδεύσει στους πολίτες, το αποτέλεσμα είναι γνωστό. Η κρίση βαθαίνει και τα διέξοδα συνεχίζονται.
Αυτό λοιπόν το ρόλο θέλω να βεβαιώσω όλους ότι θα τον έχουμε ως αντιπολίτευση, της προσμίζουν αντιπολίτευση και θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για το καλύτερο αποτέλεσμα. Θα δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό για να δείξουμε, όπως και στη συμπολίτευση, ότι ο θεσμικός ρόλος της αντιπολίτευσης έχει να κάνει πολλά, τα οποία θα υπηρετήσουμε με απόλυτο σεβασμό. Ο ρόλος σας, κύριε Πρόεδρε, είναι πολύ σημαντικός και θα ήθελα να σταθείτε ως πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου και όχι ως υπερασπιστής της πλειοψηφίας. Εάν αυτό το πετύχετε, θα είσαστε πραγματικά ένας επιτυχημένος πρόεδρος. Από τη μεριά μας έχετε απόλυτη συμπαράσταση. Να ευχηθώ στο νέο Προεδρείο καλή δύναμη για την επόμενη περίοδο, για τα επόμενα 2,5 χρόνια. Το Προεδρείο έχει ένα τεράστιο ρόλο στην καλή λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου και ελπίζω και εύχομαι, και άλλωστε το αποδείξαμε και με την στήριξή μας, να αναβαθμίσει πραγματικά τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου, κάτι που, όπως επισήμανε και ο κ. Βουλές, την προηγούμενη περίοδο δεν επέτυχε. Από εκεί πέρα ήθελα να ευχηθώ στους Δημοτικούς Συμβούλους καλή δύναμη και υγεία για την επόμενη περίοδο. Ο στόχος όλων μας είναι η ανάπτυξη του προκοπή του τόπου και η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής των πολιτών. Η παράταξή μας, αλλάζουμε μαζί την αυπακτία, θα στηρίξει κάθε καλή προσπάθεια για την επίτευξη του στόχου, αλλά θα βρεθεί και απέναντι στο οτιδήποτε επιβουλεύεται τους πολίτες και την κοινωνία. Ο ρόλος μας δεν θα είναι απλά αντιπολιτευτικός. Θα έχουμε ένα ρόλο βάσει αυτού που λέει και η ονομασία μας, ένα ρόλο καθορισμού των εξελίξεων και του μέλλοντος αυτού του τόπου. Σας ευχαριστώ. Χαρώ και εγώ το Προεδρείο για την εκλογή του και να ευχηθώ καλή δύναμη και επιτυχία στο έργο του. Να πω ότι υλοποιώντας απόφαση της παράταξής μας, στήριξα με την ψήφο μου το Προεδρείο και ελπίζουμε κατά τη διάρκεια αυτής της θητείας να μην χρειαστεί να σκεφτούμε καν την αναθεώρηση αυτή στις πράξεις μας. Η ψήφος μας είναι ένα μήνυμα για το Προεδρείο και ιδιαίτερως για τον Πρόεδρο, ώστε αυτός να αποτελέσει ένα πόλο ενωτικό, δίκαιο και δημοκρατικό, χωρίς να χρησιμοποιεί τερτύπια και να αποδέχεται τις προτάσεις ειδικά όταν αυτές είναι ενωτικές. Να αποδείξουμε σαν Δημοτικό Συμβούλιο μέσα τις συνεδριάσεις μας ότι μπορούμε να κουβεντιάζουμε, να ακούμε ένα στον άλλο και να βγάζουμε το καλύτερο αποτέλεσμα τους δημότες τους οποίους εκπροσωπούμε. Επί ευκαιρίας να ευχηθώ καλή δύναμη και δημόσια στο Δήμαρχο, στη δύσκολη αυτή περίοδο, στη δύσκολη αυτή θητεία. Θα έχει τη στήριξή μας όσον αφορά θέματα τα οποία συνάδουν με αυτά τα οποία καταθέσαμε στο Δημότη, με την προεκλογική μας εκστρατεία. Είμαστε άνθρωποι οι οποίοι είμαστε συγκαταβατικοί, δεν είμαστε άνθρωποι οι οποίοι θα προσπαθήσουμε να βγούμε απέναντι αιτιολόγητα. Θα στηρίξουμε ακόμα και λάθη σας, εφόσον υπάρχει η ειλικρίνεια της παραδοχής σας. Να πούμε ότι αυτή η θητεία, και απευθύνουμε σε όλους τους συναδέλφους, ευχόμενος και σε αυτούς καλή δύναμη, ότι η θητεία αυτή, όπως και κάθε θητεία, κρίνεται σε τρεις φάσεις. Πρώτη, όσον αφορά τη διαφάνεια και τη δικαιοσύνη και το πώς αντιμετωπίζουμε και το τελευταίο εδώ το Δημότη. Δεύτερον, στην αντιμετώπιση της καθημερινότητας και στο πώς ανταποκρινόμαστε σε αυτή. Και τρίτον, στο πώς μπορούμε να δώσουμε ένα αναπτυξιακό όρμα στο Δήμο μας, υλοποιώντας κυρίως προγράμματα και φέρνοντας χρήματα στον τόπο. Να ευχηθώ και εγώ με τη σειρά μου καλή θητεία στον κύριο Δήμαρχο και συγχαρητήρια και στον νέο Προεδρείο. Και πάντα να ενεργούν με κριτήρια του συμφέρον του λαού, του συμφέρον των πολιτών και των δημοτών. Και κατά προτεραιότητα, όπως μπαίνει βέβαια από εμάς, είναι η δωρεάν παιδεία, υγεία, ασφάλιση, μέτρα βοηθείας για τους ανέργους και τα φτωχά λαϊκά νοικοκυριά, δηλαδή για τα ουσιαστικά προβλήματα, τα καθημερινά που αντιμετωπίζουν και πολλοί από τους δημότες της Αυπακτίας. Αυτό που έχω να συμπληρώσω είναι ποτέ να μην ξεχάσει το Δημοτικό Συμβούλιο ότι οι θέσεις μας μέσα εδώ σε αυτά τα έδρανα
από πίσω έχουν αντίκτυπο σε πάρα πολλούς δημότες, σε όλους τους δημότες του Δήμου Ναυπακτίας. Να μην ξεχάσουμε ποτέ ότι είμαστε εδώ για να αντιμετωπίσουμε την καθημερινότητα αυτών των ανθρώπων και τα δικά τους προβλήματα. Και πάνω απ' όλα, να μην ξεχάσουμε ότι οι αγώνες πραγματικοί δίνονται στην καθημερινότητα μέσα ο καθένας στο σπίτι του και στον χώρο δουλειά τους.